εμένα σήμερα θα είναι λίγο δύσκολο για τα παιδιά. Δεν δίνουμε όμως τεράστια σημασία στην νίκη. Δίνουμε σημασία στην ομαδικότητα, στη φιλία και στην καλή παρέα. Δευτέρα και Τρίτη θα κάνουμε δύο νίκες. Τετάρτη δεν θα πάμε γήπεδο, θα κάνουμε tour. Οπότε έβρε κάτι να πάμε κάπου να περάσουμε την πέρα μας. Είμαστε ημερομηνία σήμερα. Πώς είμαστε σήμερα. 25 Επιστοποιήσετε απλά τις διαδίδες σας. Oh,
Καυκά συγχαρητήρια, επειδή πετύχαμε τον πρώτο μας στόχο. Θα περάσουμε στην επόμενη φάση. Δευτέρα και Τρίτη θα κάνουμε δύο νίκες. Τετάρτη δεν θα κάνουμε γήπεδο, θα κάνουμε τουρ. Οπότε έβρε κάτι να πάμε κάπου να περάσουμε την πέρα μας. Με τα ωραία του. Θα πάμε όμως, θα χαλαρώσετε λίγο μια βαρκά το απόγευμα και θα πάτε νωρίς στο σχολείο. Εντάξει, θα ξεκουραστούμε. Πού πάτε σήμερα? Ah!
Καλή αποθεραπεία και στο ξενοδοχείο. Ευθυμιάδης! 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 Κύπρος! Κρατεύουμε το μυαλό με την καρδιά μας. Αν έχουμε καρδιά δυνατή, αν είμαστε μάγκες, εντάξει, με τη σημασία τη λέξη μάγκες και είσαστε, θα αποδείξετε εδώ, ακόμα ένα από τα θετικά του πρωινού είναι ότι δεν έχαμε ούτε τέρμα. Άντε, συγχρονισμένα. Πέ μου ρε φίλε, ήταν που είπες. Μάλιστα. Φάση 8. Να σπάνε 3-0. 10 λεπτών, πάθος, δύναμη να παίξει ποδόσφαιρο. Μπράβο ρε λεβέντες σε όλους. Εμείς τέρθεν κανάς, συγχαρητήρια σε όλους. Θα ήσταν αβήθανοι. Ευθυμιάδης, ευθυμιάδης, ευθυμιάδης. Let's go.
ναι, παίξαμε σύμφωνα με διαόλου μας. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Είμαστε περήφανοι για σας. Πάλι μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Και έναν να στηρίζει τον άλλο. Στα δύσκολα όμως τις κάνεις. Σε κάνουμε το σπίτι στην πορεία. Δεν τα μηδενίζουμε. Και ο γονείς σας και εμείς είμαστε όλοι περήφανοι για σας. Και ήδη πράγμα νιώθετε. Το μέτωπο ψηλά και το σπίτι σας ψηλά. Εντάξει, κάνουμε όλη συμμετοχή. Είμαστε περήφανοι, πρέπει να είμαστε χαρούμενοι για την μέχρι τώρα προσπάθεια σας. Και πιο πίσω θα σας θυμίσω ότι ήρθαμε με ποιο στόχο. Ποιος ήταν ο στόχος μας. Να περάσουμε τους ομίλους. Και κάποιοι δεν το πιστεύκαν ακόμα από εσάς. Όχι μόνο να περάσαμε, πήγαμε στους 64, περάσαμε στους 64, πήγαμε στους 32, ήρθαμε στους 16 καλύτερα από αυτό το νομά. Επιμιάδη, και τα παιδιά για τη συνολική τους συμπεριφορά και για την προσπάθεια των παιδιών όλων για να τα πούμε στην Κύπρο. Εύχομαι καλή συνέχεια στο Ολυμπιακό να πούμε να ακολουθήσω. Αλλά νομίζω στην Κύπρο σε κάποια φάση πρέπει να κάνουμε έτσι μια εξόρμηση σε μια κυπριακή ταβερνούα. Να πούμε, να θυμηθούμε και κάποια περιστατικά με τελευταίον την πιλότητα του Δημήτρη, η οποία προσπαθήσαν παρά αυτά. Αλλά δώστε τους ένα θερμό χειροκρότημα για την προσπάθεια τους. Καταλάβετε εδώ τι χαρίσαμε δηλαδή.
Ελλάδα!